θα λέγαμε πιστός. Στάθηκε μπρος το εικόνισμα, λιγάκι σκεπτικός, και το παράπονο είδε στα μάτια του Χριστού για την ασυμφωνία στη ζωή του χριστιανού. Με ονομάζεις δάσκαλο και δε με συμβουλεύεσαι, με ονομάζεις εύσπλαχνο και δε με εμπιστεύεσαι, με λέγεις φως και δε με κοιτάς, με λες οδό και δε με βαδίζεις, με λες ωραίο που δεν αγαπάς, με λες ζωή που δεν λαχταράς. Με συνέπεια στη ζωή σου βάλε μένα στη ψυχή σου, γίνε γνήσιος παιδί μου κι άκουμε καλά. Αν τα λόγια βγαίνουν μύθι και οι πράξεις παραμύθι, είναι αυτό που σ' απομακρύνει της αγάπης μου η οδύνη. Θα σ' ονομάζω δάσκαλο και θα σε συμβουλεύομαι, θα σ' ονομάζω εύσπλαχνο και θα σε εμπιστεύομαι, θα σ' ονομάζω και οδό και σένα θα βαδίζω, και θα σε η ζωή που εγώ θα λαχταρώ, και θα σε η ζωή που εγώ θα λαχταρώ. Συνέχεια